Πέθανε ο Χρόνης Αηδονίδης σε ηλικία 95 ετών. Ο Χρόνης Αηδονίδης πέθανε σε ηλικία 95 ετών. Ποιοι 75 χρόνια προσέφερε με κάθε τρόπο στη διδασκαλία, τη διάσωση, τη διάδοση και την καταγραφή της μουσικής παράδοσης της Θράκης. Την είδηση επιβεβαίωσε πριν από λίγο και ο Δήμαρχος Αλεξανδρούπολης, Γιάννης Ζαμπούκης, ενώ την είδηση του θανάτου έκανε γνωστή ο Απόστολος Εφρεμίδης, πρόεδρος του Αρχείου Μουσικολογραφικής Παράδοσης Χρόνης Αηδονίδης, ΑΜΧΑ. Σε ηλικία 95 ετών και μετά από 75 χρόνια συνεχούς διακονίας και προσφορά στη διδασκαλία, διάσωση, διάδοση και καταγραφή της μουσικής παράδοσης της Θράκης, οδεύει για τον Παράδεισο, αφήνοντας πίσω του πολύτιμες μουσικές καταγραφές και 4 γενιές μαθητών και συνεργατών που θα διαιωνίσουν το όνομα, το όραμα και τη διδασκαλία του ΣΑΕΙ με τόνο. Αιωνία η μνήμη του και η ευγνωμοσύνη όλων μας για την προσφορά του. Για το Αρχείο Μουσικολογραφικής Παράδοσης, Χρόνης Αηδονίδης.